4 ξηροί καρποί που μπορεί σιωπηλά να βλάψουν την καρδιά σας, να επηρεάσουν τα φάρμακά σας και να επιταχύνουν την απώλεια μνήμης. Και 4 ξηροί καρποί που μπορούν να κάνουν ακριβώς το αντίθετο αν είστε πάνω από 60 ετών. Για χρόνια μας έλεγαν ότι οι ξηροί καρποί ήταν πάντα υγιεινοί, φυσικοί, φιλικοί για την καρδιά, ένα έξυπνο σνακ. Αλλά η πραγματικότητα δεν είναι τόσο απλή, και αν βρίσκεστε στα 60-70 ή ακόμα παραπάνω, αυτό έχει πολύ μεγαλύτερη σημασία από ό,τι οι περισσότεροι συνειδητοποιούν. Κάποιοι από τους πιο κοινούς ξηρούς καρπούς, εκείνους που έχετε αυτή τη στιγμή στην αποθήκη σας, έχουν δείξει ότι μπορούν να προκαλέσουν σιωπηλή φλεγμονή. Σιωπηλή, αλλά επίμονη, του είδους που δεν την αισθάνεστε αμέσως μέχρι να εμφανιστεί με άκαμπτες αρθρώσεις, αυξημένη πίεση, κούραση ή φάρμακα που δεν λειτουργούν όπως παλιά. Και εδώ είναι το σημείο που σχεδόν κανείς δεν λέει στους ηλικιωμένους. Οι περισσότεροι γιατροί δεν το αναφέρουν ποτέ, καμία ετικέτα προειδοποίησης δεν το εξηγεί, και σχεδόν κάθε μεγαλύτερος ενήλικας στην Αμερική συνεχίζει να τρώει αυτούς τους ξηρούς καρπούς, πιστεύοντας ότι κάνουν καλό στην υγεία του. Αλλά υπάρχει και μια καλή είδηση: υπάρχουν επίσης 4 άλλοι ξηροί καρποί, ήπιοι, πλούσιοι σε θρεπτικά συστατικά και εκπληκτικά ισχυροί, που μπορούν να στηρίξουν την καρδιά, να προστατεύσουν τον εγκέφαλο και να βοηθήσουν το σώμα να ανταποκριθεί καλύτερα με το πέρασμα των χρόνων. Αν έχετε ποτέ νιώσει ότι το σώμα σας δεν ανακάμπτει πια ή κάνετε τα πάντα σωστά αλλά ακόμα δεν αισθάνεστε καλά, δεν το φαντάζεστε. Ακούμε αυτό καθημερινά από ηλικιωμένους σαν εσάς. Μείνετε λοιπόν σε αυτό το βίντεο, γιατί το να γνωρίζετε ποιοι 4 ξηροί καρποί πρέπει να αποφευχθούν και ποιοι 4 να προσθεθούν στη διατροφή σας, μπορεί να κάνει πραγματική διαφορά στο πώς θα αισθάνεστε στο μέλλον. Και αν κάτι από αυτά σας φαίνεται οικείο, μη διστάσετε να σχολιάσετε κάτω. Διαβάζω κάθε μήνυμα και απαντώ με καθοδήγηση προσαρμοσμένη σε εσάς. Τώρα, ας ξεκινήσουμε με τους ξηρούς καρπούς που πρέπει να σταματήσετε να τρώτε πριν αρχίσουν να δουλεύουν σιωπηλά εναντίον της υγείας σας. Πρώτος, αμύγδαλα. Καθώς μεγαλώνουμε, η διατήρηση της δύναμης των οστών γίνεται πιο σημαντική από ποτέ. Και εδώ τα αμύγδαλα ξεχωρίζουν πραγματικά. Αυτή η μικρή, τραγανή καρπή είναι γεμάτη ασβέστιο και βιταμίνη E, 2 θρεπτικά συστατικά που παίζουν καθοριστικό ρόλο στη διατήρηση ισχυρών οστών. Ένα φλιτζάνι αμύγδαλα περιέχει περίπου 90 μg ασβεστίου. Αυτό μπορεί να μην φαίνεται πολύ, αλλά μπορεί να βοηθήσει στην επιβράδυνση της απώλειας οστών, που συχνά επιταχύνεται μετά τα 65 χρόνια. Και επειδή τα κατάγματα μπορούν να επηρεάσουν σοβαρά την ανεξαρτησία αργότερα στη ζωή, η προστασία της δύναμης των οστών είναι κρίσιμη. Όμως τα αμύγδαλα δεν έχουν μόνο ασβέστιο. Είναι επίσης πλούσια σε μαγνήσιο, ένα μέταλλο που πολλοί ηλικιωμένοι δεν λαμβάνουν επαρκώς. Το μαγνήσιο βοηθά το ασβέστιο να κατευθυνθεί στα οστά, εκεί όπου χρειάζεται, και να παραμείνει μακριά από τις αρτηρίες, όπου η συσσόρευσή του μπορεί να προκαλέσει προβλήματα στην καρδιά. Για τους ηλικιωμένους, η σωστή τοποθέτηση του ασβεστίου έχει πραγματική σημασία. Τα αμύγδαλα παρέχουν επίσης υγιεινά μονοακόρεστα λιπαρά, τα ίδια που βρίσκονται στο ελαιόλαδο. Αυτά τα λιπαρά μπορούν να μειώσουν την LDL ή κακή χολυστερόλη, κάτι που είναι ακόμη πιο σημαντικό καθώς ο κίνδυνος καρδιοπαθειών αυξάνεται με την ηλικία. Και μην υποτιμάτε τη σημασία της πέψης. Τα αμύγδαλα παρέχουν περίπου 3,5 γράμμια φυτικών ινών αναμερίδα, κάτι που μπορεί να βοηθήσει πολύ, αφού πολλοί ηλικιωμένοι αντιμετωπίζουν δυσκολιότητα. Υπάρχει κι άλλο όφελος. Τα αμύγδαλα μπορούν επίσης να στηρίξουν την υγεία του εγκεφάλου. Έρευνα από το Πανεπιστήμιο Tufts υποδηλώνει ότι μπορεί να προστατεύουν τα εγκεφαλικά κύτταρα από το οξυδωτικό στρες, έναν παράγοντα που σχετίζεται με τη γύρανση και την πτώση της μνήμης. Η τακτική κατανάλωση αμυγδάλων μπορεί να βοηθήσει το μυαλό να παραμείνει πιο διαυγές για μεγαλύτερο διάστημα. Για να έχετε τα μέγιστα ωφέλη, καταναλώστε τα αμύγδαλα με τη φλούδα τους. Η φλούδα περιέχει φλαβονοειδή και, μαζί με τη βιταμίνη E μέσα στον καρπό, προσφέρει ισχυρή αντιοξυδωτική προστασία. Αν το μάσιμα ολόκληρων αμυγδάλων σας δυσκολεύει, τα ψιλοκομμένα ή το αμυγδαλοβούτυρο χωρίς ζάχαρη είναι πιο εύκολα στην κατανάλωση και προσφέρουν παρόμοια ωφέλη. Συμπέρασμα. Τα αμύγδαλα είναι πολύ περισσότερα από ένα απλό σνακ. Στηρίζουν τη δύναμη των οστών, την καρδιακή υγεία, την πέψη και ακόμη και τη μνήμη. Τρίτος, καρύδια. Αν αναζητάτε έναν ξηρό καρπό που πραγματικά ενισχύει την υγεία του εγκεφάλου, τα καρύδια είναι από τις καλύτερες επιλογές. Και δεν είναι μόνο επειδή μοιάζουν με μικρά εγκεφαλάκια. Υπάρχει πραγματικός λόγος για αυτή τη σύγκριση. Τα καρύδια είναι πλούσια σε φυτικό λιπαρό οξύ ω3 που ονομάζεται ALA,
Το θρεπτικό αυτό συστατικό βοηθά στη διατήρηση της ελαστικότητας των μεμβρανών των εγκεφαλικών κυττάρων και στηρίζει την επικοινωνία μεταξύ τους. Δεδομένου ότι οι συνδέσεις αυτές φυσιολογικά εξασθενούν με την ηλικία, το ALA μπορεί να κάνει αισθητή διαφορά. Στην πραγματικότητα, έρευνα που δημοσιεύτηκε στο Journal of Nutrition έδειξε ότι οι ηλικιωμένοι που κατανάλωναν περίπου ένα μάσι ουγγιά καρύδια καθημερινά για 8 εβδομάδες παρουσίασαν ταχύτερους ρυθμούς σκέψης και πιο ευέλικτη επίλυση προβλημάτων. Με απλά λόγια, τα καρύδια μπορούν να βοηθήσουν το μυαλό να παραμείνει διαυγές καθώς περνούν τα χρόνια. Αλλά τα ωφέλη δεν σταματούν εδώ. Τα καρύδια είναι επίσης γεμάτα πολυφενόλες, ισχυρές φυτικές ενώσεις που μπορούν να φτάσουν στον εγκέφαλο και να μειώσουν τη φλεγμονή. Αυτό μπορεί να συμβάλλει στην επιβράδυνση της εξέλιξης της νόσου Αλτσχάιμερ και άλλων μορφών άνοιας. Ένα ακόμα μοναδικό όφελος είναι ότι τα καρύδια περιέχουν μελατονίνη, την ίδια ορμόνη που παράγει το σώμα για τη ρύθμιση του ύπνου. Καθώς τα επίπεδα μελατονίνης μειώνονται φυσιολογικά με την ηλικία, μια μικρή χούφτα καρυδιών πριν τον ύπνο μπορεί να στηρίξει ήπια καλύτερη ξεκούραση. Και ας μην ξεχνάμε την καρδιά. Τα καρύδια παρέχουν αργινίνη, ένα αμινοξύ που βοηθά στη σωστή λειτουργία των αιμοφόρων αγκίων. Σε συνδυασμό με τις πολυφενόλες τους που καταπολεμούν το οξυδωτικό στρες, τα καρύδια μπορούν να μειώσουν την πίεση και τον κίνδυνο καρδιοπάθειας. Ορισμένες μελέτες δείχνουν ακόμη ότι τα καρύδια μπορεί να βελτιώσουν την αποτελεσματικότητα ορισμένων φαρμάκων, κάτι που είναι ιδιαίτερα σημαντικό για ηλικιωμένους που λαμβάνουν φάρμακα για την πίεση ή τη χολυστερόλη. Για να έχετε το μέγιστο όφελος, φυλάξτε τα καρύδια στο ψυγείο. Επειδή είναι πλούσια σε λιπαρά, μπορεί να γίνουν ελαττωματικά αν μείνουν σε θερμοκρασία δωματίου. Μια καθημερινή μερίδα από 7 έως 9 μισά καρύδια είναι ιδανική, και αν τα σπάτε μόνοι σας, ακόμη καλύτερα. Προσθέτει λίγη άσκηση για τη δύναμη και τον συντονισμό των χεριών. Όσο για τη γεύση, κάποιοι αντιλαμβάνονται μια ελαφριά πικράδα. Μην αφήσετε αυτό να σας αποθαρρύνει. Η γεύση αυτή προέρχεται από τα αντιοξυδωτικά και συχνά σημαίνει ότι κάνουν καλό στον οργανισμό σας. Δεύτερος, φιστίκια. Τα φιστίκια μπορεί να είναι από τους πιο παραγνωρισμένους ξηρούς καρπούς, αλλά είναι ιδιαίτερα ωφέλιμα για την καρδιά των ηλικιωμένων. Αυτά τα μικρά πράσινα διαμάντια είναι εύκολα στο σνακ και γεμάτα ωφέλη που γίνονται ακόμη πιο σημαντικά με την ηλικία. Για αρχή, τα φιστίκια είναι φυσικά χαμηλά σε νάτριο και πλούσια σε κάλιο. Μια μερίδα περιέχει περίπου 285 μιλιγκράμμ καλίου που βοηθά τα νεφρά να αποβάλουν την περίσσια αλατιού. Αυτό έχει σημασία γιατί καθώς μεγαλώνουμε, το σώμα μας τείνει να συγκρατεί περισσότερο νάτριο, κάτι που μπορεί να ανεβάσει την πίεση και να καταπονήσει την καρδιά. Τα φιστίκια βοηθούν να επανέλθει αυτή η ισορροπία με φυσικό τρόπο. Και τα ωφέλη δεν σταματούν εκεί. Έρευνες δείχνουν ότι η κατανάλωση μιας χούφτας φιστικιών καθημερινά μπορεί να μειώσει την συστολική πίεση κατά 3 έως 5 μονάδες, δηλαδή τον πάνω αριθμό στην ένδειξη της πίεσης. Ακόμα και μια μικρή μείωση μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά για την καρδιά. Η επίδραση αυτή έχει συγκριθεί με όσα μπορούν να πετύχουν ορισμένα φάρμακα για την πίεση, αλλά χωρίς παρενέργειες. Ωστόσο, τα φιστίκια δεν είναι μόνο φιλικά προς την καρδιά, είναι εξαιρετικά και για τα μάτια. Είναι πλούσια σε λουτεΐνη και ζεαξανθίνη, δύο αντιοξυδωτικά που βοηθούν στην προστασία της όρασης από την εκφύλιση της οχράς κοιλίδας, μια κύρια αιτία απώλειας όρασης σε ηλικιωμένους. Κάθε χούφτα λοιπόν στηρίζει και την όρασή σας. Ένας ακόμα λόγος που οι ηλικιωμένοι προτιμούν τα φιστίκια είναι ότι είναι πιο εύκολα στο μάσιμα. Αν σκληροί καρποί όπως τα αμύγδαλα ή τα μακαντάμια δυσκολεύουν, τα φιστίκια συνήθως μασιούνται πολύ πιο εύκολα. Και αν τα αγοράσετε με το κέλυφος, υπάρχει ένα επιπλέον πλεονέκτημα. Το άνοιγμα τους επιβραδύνει την κατανάλωση, βοηθά στην αποφυγή υπερφαγίας και σας δίνει οπτική ένδειξη για το πόσα έχετε φάει. Αν η αρθρίτιδα ή η μειωμένη δύναμη στα χέρια δυσκολεύει το άνοιγμα, μην ανησυχείτε. Τα φιστίκια υπάρχουν και προαποφλειωμένα. Προτιμήστε τις σάλατες ή ελαφρώς σαλατισμένες εκδοχές για να αποφύγετε το επιπλέον νάτριο. Η ιδανική ποσότητα είναι περίπου 49 φιστίκια ή ένα ουγγιά την ημέρα. Πρόκειται για ένα χορταστικό σνακ που στηρίζει την καρδιά, προστατεύει την όραση, βοηθά την πέψη και είναι πιο εύκολο στα δόντια. Με όλα αυτά τα ωφέλη σε μία μικρή χούφτα, τα φιστίκια είναι από τις πιο έξυπνες επιλογές ξηρών καρπών μετά τα 60. Πρώτος, βραζιλιάνικα καρύδια. Τα βραζιλιάνικα καρύδια είναι από εκείνες τις τροφές που δεν λαμβάνουν την προσοχή που τους αξίζει, αλλά πραγματικά θα έπρεπε. Για όσους είναι άνω των 60, αυτοί οι καρποί προσφέρουν ισχυρά ωφέλη για την υγεία, ακόμα και με μία μικρή μπουκιά.
Τι τα καθιστά ξεχωριστά? Μία λέξη, σελήνιο. Το σελήνιο είναι ένα μέταλλο απαραίτητο για την καλή λειτουργία του θηρεοειδούς. Και ο θηρεοειδής, αν και μικρός, ελέγχει πράγματα όπως η ενέργεια, ο μεταβολισμός και ακόμη η διάθεση. Καθώς μεγαλώνουμε, ο θηρεοειδής συχνά επιβραδύνεται, κάτι που μπορεί να προκαλέσει κόπωση, αύξηση βάρους ή ήπια κατάθλιψη. Εκεί έρχονται τα βραζιλιάνικα καρύδια. Αρκεί μόνο ένας καρπός για να καλύψει ολόκληρη την ημερήσια ανάγκη σε σελήνιο. Ναι, μόνο ένας. Όμως το σελήνιο δεν υποστηρίζει μόνο τον θηρεοειδή. Είναι επίσης ισχυρό αντιοξυδωτικό που μπορεί να μειώσει τη φλεγμονή και να προστατεύσει τα νευρικά κύτταρα. Για τους ηλικιωμένους, αυτό σημαίνει επιπλέον στήριξη της εγκεφαλικής λειτουργίας και πιθανώς χαμηλότερο κίνδυνο απώλειας μνήμης με την πάροδο του χρόνου. Τα βραζιλιάνικα καρύδια υποστηρίζουν επίσης την καρδιά. Τα υγιή λιπαρά τους μπορούν να μειώσουν την LDL χολυστερόλη, ενώ οι φυτικές ίνες τους βοηθούν την πέψη, κάτι που αποτελεί ευπρόσδεκτη βοήθεια για όσους αντιμετωπίζουν δυσκολιότητα. Παρ' όλα αυτά, η μετρότητα είναι πολύ σημαντική. Τα βραζιλιάνικα καρύδια έχουν εξαιρετικά υψηλή περιεκτικότητα σε σελήνιο και η υπερβολική κατανάλωση μπορεί να προκαλέσει προβλήματα όπως ναυτία, τριχόπτωση ή ακόμη και νευρικές διαταραχές. Γι' αυτό οι ειδικοί συνιστούν μόνο 1 ή 2 καρύδια την ημέρα. Αυτό αρκεί. 1 ή 2 για να καλύψετε την ημερήσια ανάγκη σε σελήνιο. Είναι εύκολα για σνακ, εύκολα να προσθεθούν στο πρωινό και δεν απαιτούν καμία προετοιμασία. Αν λοιπόν θέλετε έναν φυσικό τρόπο να στηρίξετε τον θηρεοειδή, τον εγκέφαλο, την καρδιά και την πέψη σας, τα βραζιλιάνικα καρύδια είναι μια μικρή αλλά ισχυρή επιλογή. Απλά θυμηθείτε ότι με αυτούς τους καρπούς το περισσότερο δεν είναι καλύτερο. 1 ή 2 την ημέρα είναι ό,τι χρειάζεστε. Τέταρτος. Φιστίκια, αράπικα, peanuts. Με την πρώτη ματιά, τα φιστίκια φαίνονται ένα ακίνδυνο σνακ. Είναι φθηνά, δημοφιλή και τα βρίσκουμε σχεδόν παντού από μείγματα ξηρών καρπών έως φιστικό βούτυρο. Αλλά αν είστε πάνω από 65, υπάρχουν μερικοί λόγοι για τους οποίους τα φιστίκια μπορεί να μην είναι η καλύτερη επιλογή για την υγεία σας. Καταρχάς, τα φιστίκια δεν είναι πραγματική ξηρή καρπή. Είναι όσπρια. Και αυτό έχει σημασία, γιατί τα φιστίκια έχουν μεγαλύτερη πιθανότητα να μολυνθούν με ουσίες που λέγονται αφλατοξίνες. Αυτές είναι τοξίνες που παράγονται από μούχλα, η οποία μπορεί να αναπτυχθεί στα φιστίκια κατά την αποθήκευση. Με την πάροδο του χρόνου, η υπερβολική κατανάλωση μπορεί να βλάψει το ύπαρ και να αυξήσει τον κίνδυνο ορισμένων μορφών καρκίνου. Γιατί αυτό είναι μεγαλύτερη ανησυχία για τους ηλικιωμένους. Καθώς μεγαλώνουμε, το σώμα μας γίνεται λιγότερο αποτελεσματικό στην αποτοξίνωση βλαβερών ουσιών. Αυτό σημαίνει ότι οι αφλατοξίνες μπορεί να συσσωρεύονται πιο εύκολα, καθιστώντας τον κίνδυνο πιο σοβαρό για τους ηλικιωμένους. Αλλά η μούχλα δεν είναι το μόνο πρόβλημα. Τα φιστίκια είναι επίσης πλούσια σε ω6 λιπαρά. Τα ω6 δεν είναι κακά από μόνα τους, αλλά η υπερβολική κατανάλωση σε σχέση με τα ω3 μπορεί να προάγει τη φλεγμονή. Για οποιονδήποτε ήδη αντιμετωπίζει αρθρίτιδα, πόνο στις αρθρώσεις ή άλλες φλεγμονώδεις καταστάσεις, τα φιστίκια μπορεί να επιδεινώσουν τα συμπτώματα. Υπάρχει και άλλη ανησυχία. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν τρώνε απλά φιστίκια. Καταναλώνουν επεξεργασμένα προϊόντα φιστικιών, όπως αλατισμένα φιστίκια ψημένα σε ανθυγιεινά έλαια, φιστικό βούτυρο με πρόσθετη ζάχαρη ή μπάρες σνακ γεμάτες πρόσθετα και συντηρητικά. Αυτά μπορούν να αυξήσουν την πίεση, να ανεβάσουν το σάκχαρο και να προσθέσουν περιττό βάρος, 3 προβλήματα που θέλετε να αποφύγετε καθώς μεγαλώνετε. Επομένως, ενώ μια περιστασιακή μερίδα φιστικιών πιθανώς δεν θα βλάψει, η καθημερινή κατανάλωση δεν είναι η καλύτερη ιδέα, ειδικά όταν υπάρχουν πιο υγιεινές επιλογές που προσφέρουν ωφέλη χωρίς τους ίδιους κινδύνους. Αν θέλετε σοβαρά να προστατεύσετε το ύπαρ σας, να μειώσετε τη φλεγμονή και να αποφύγετε περιττά πρόσθετα, ίσως είναι καιρός να ξανασκεφτείτε τα φιστίκια ως το σνακ που προτιμάτε. Τρίτος, κασιούς. Τα κασιούς είναι απαλά, κρεμώδη και νόστιμα. Γι' αυτό εμφανίζονται σε μείγματα σνακ, stir fries και ακόμη και γλυκά. Αλλά για τους ηλικιωμένους, ιδιαίτερα όσους διαχειρίζονται το σάκχαρο ή την υγεία των νεφρών, τα κασιούς συνοδεύονται από κάποιες σημαντικές προειδοποιήσεις. Ας ξεκινήσουμε με το σάκχαρο. Παρόλο που τα κασιούς θεωρούνται υγιεινό ξηρό καρπό, περιέχουν περισσότερους υδατάνθρακες σε σχέση με τους περισσότερους άλλους. Αυτό σημαίνει ότι μπορούν να ανεβάσουν το σάκχαρο πιο γρήγορα από ό,τι ίσως περιμένετε. Τα κασιούς έχουν επίσης σχετικά υψηλό γλυκαιμικό δείκτη, κάτι που τα καθιστά λιγότερο ιδανικά για περίπου 1 στους 4 ηλικιωμένους που ζουν με διαβήτη ή προδιαβήτη. Αλλά αυτό είναι μόνο ένα μέρος του προβλήματος. Τα κασιούς περιέχουν επίσης ενώσεις που ονομάζονται οξαλικά.
Αυτές οι φυσικές ουσίες μπορούν να επηρεάσουν την απορρόφηση ασβεστίου και σε μεγαλύτερες ποσότητες μπορεί να συμβάλλουν στον σχηματισμό λίθων στα νεφρά. Δεδομένου ότι οι ηλικιωμένοι έχουν ήδη αυξημένο κίνδυνο για προβλήματα στα νεφρά, η υπερβολική κατανάλωση κασιού μπορεί να επιδεινώσει την κατάσταση. Και τα προβλήματα δεν σταματούν εκεί. Τα περισσότερα κασιού στα ράφια των καταστημάτων δεν είναι πραγματικά ομά. Συνήθως είναι ψημένα σε έλαια και συχνά πολύ αλατισμένα. Αυτό προσθέτει επιπλέον λιπαρά και νάτριο που μπορούν να αυξήσουν τη χολυστερόλη και την πίεση, βάζοντας περισσότερη πίεση στην καρδιά σας. Αν συνυπολογίσετε τις πιθανές αυξήσεις σακχάρου, τα οξαλικά και τα επιπλέον έλαια και αλάτι, γίνεται σαφές ότι τα κασιούς δεν είναι η καλύτερη καθημερινή επιλογή για ηλικιωμένους. Μικρές ποσότητες περιστασιακά πιθανώς δεν θα προκαλέσουν σοβαρή βλάβη, αλλά η καθημερινή κατανάλωση ή η εξάρτηση από προϊόντα με βάση τα κασιούς μπορεί να μην είναι η σοφότερη επιλογή. Η καλή είδηση είναι ότι υπάρχουν πολλοί άλλοι ξηροί καρποί που προσφέρουν εξαιρετική γεύση και θρεπτικά συστατικά χωρίς αυτά τα μειονεκτήματα. Πριν λοιπόν πιάσετε μια χούφτα κασιούς, σκεφτείτε πώς μπορεί να επηρεάζουν το σάκχαρό σας, τα νεφρά και την καρδιά σας. Δεύτερος, καρύδια μακαδάμια. Τα καρύδια μακαδάμια θεωρούνται συχνά πολυτελές σνακ. Είναι πλούσια, βουτυράτα και νόστιμα και για πολλούς αυτό αρκεί για να τα απολαύσουν. Αλλά για τους ηλικιωμένους, τα μακαδάμια ίσως να μην είναι η καλύτερη επιλογή για καθημερινή κατανάλωση. Ο λόγος. Τα μακαδάμια είναι εξαιρετικά πλούσια σε θερμίδες και κορεσμένα λιπαρά. Ακόμη και μια μικρή χούφτα μπορεί να περιέχει πάνω από 200 θερμίδες ή περισσότερες από λιπαρά. Αν και όχι όλα τα λιπαρά είναι επιβλαβή, ο τύπος και η ποσότητα στα μακαδάμια μπορεί να δημιουργήσουν προβλήματα στη διαχείριση βάρους και στην καρδιακή υγεία. Για τους ηλικιωμένους, η υπερβολική πρόσληψη βάρους μπορεί να δυσκολέψει τη διαχείριση καταστάσεων όπως ο διαβήτης, η υψηλή πίεση και η πόνη στις αρθρώσεις. Και επειδή τα μακαδάμια είναι τόσο πλούσια σε θερμίδες χωρίς να γεμίζουν ιδιαίτερα, είναι εύκολο να τα καταναλώσετε σε υπερβολική ποσότητα χωρίς να το συνειδητοποιήσετε. Υπάρχει επίσης η ποιότητα των λιπαρών να ληφθεί υπόψη. Τα μακαδάμια είναι ιδιαίτερα πλούσια σε κορεσμένα λιπαρά, αυτά που μπορούν να αυξήσουν την LDL χολυστερόλη, τη κακή χολυστερόλη που συνδέεται με καρδιοπάθειες. Καθώς ο κίνδυνος καρδιακών προβλημάτων αυξάνεται με την ηλικία, η πρόσθεση περισσότερων κορεσμένων λιπαρών από τα μακαδάμια μπορεί να μην βοηθά την καρδιά σας. Στη συνέχεια υπάρχει η υφή. Τα μακαδάμια είναι σφιχτά και πολύ τραγανά, κάτι που μπορεί να είναι δύσκολο για ευαίσθητα δόντια, στεφάνες ή οδοντοστοιχίες. Αυτό που φαίνεται ένα ακίνδυνο σνακ μπορεί να μετατραπεί σε πραγματική ενόχληση ή ακόμη και σε οδοντικά προβλήματα. Ένα ακόμα ζήτημα είναι η επίδραση στη χολιδόχο κίστη. Επειδή είναι τόσο πλούσια σε λιπαρά, τα μακαδάμια μπορεί να επιβαρύνουν μια αδύναμη ή ερεθισμένη χολιδόχο κίστη, οδηγώντας μερικές φορές σε φούσκωμα, πόνο στην κοιλιά ή εξάρσεις σε όσους έχουν προδιάθεση για χολόλιθους. Δεν σημαίνει ότι τα μακαδάμια είναι εντελώς κακά, προσφέρουν αντιοξυδωτικά και κάποια ωφέλιμα λιπαρά, αλλά λόγω της υψηλής θερμιδικής τους αξίας, των αυξημένων κορεσμένων λιπαρών και της πιθανότητας πεπτικών ή οδοντικών ενοχλήσεων, δεν είναι η καλύτερη καθημερινή επιλογή ξηρών καρπών για ηλικιωμένους. Αν σας αρέσουν, είναι εντάξει να απολαύσετε λίγα περιστασιακά. Απλά μην τα κάνετε το βασικό σας σνακ, όταν υπάρχουν ασφαλέστερες και πιο ισορροπημένες επιλογές. Πρώτος, κουκουνάρια. Τα κουκουνάρια μπορεί να φαίνονται μια φαινομενικά αθώα και πολυτελής προσθήκη σε σαλάτες ή πέστο, αλλά για ηλικιωμένους μπορεί να κρύβουν κινδύνους που συχνά περνούν απαρατήρητοι. Μερικοί από αυτούς μπορεί να επηρεάσουν σοβαρά την υγεία σας αν δεν γνωρίζετε. Μια από τις μεγαλύτερες ανησυχίες είναι πως τα κουκουνάρια μπορεί να αλληλεπιδράσουν με φάρμακα. Πολλοί ηλικιωμένοι λαμβάνουν συνταγογραφούμενα φάρμακα για πίεση, χολυστερόλη, αρθρίτιδα ή διαβήτη. Ορισμένες ενώσεις στα κουκουνάρια μπορεί να επηρεάσουν τον τρόπο που το σώμα επεξεργάζεται ορισμένα φάρμακα. Έρευνες δείχνουν ότι μπορεί να μειώσουν την αποτελεσματικότητα πολλών κοινών φαρμάκων. Αυτό σημαίνει ότι οι θεραπείες στις οποίες βασίζεστε μπορεί να λειτουργούν λιγότερο αποτελεσματικά ή να προκαλέσουν απρόβλεπτες παρενέργειες. Υπάρχει επίσης κάτι ασυνήθιστο που ονομάζεται σύνδρομο κουκουναριού. Ακούγεται περίεργο, αλλά είναι καλά τεκμηριωμένο. Μετά την κατανάλωση κουκουναριών, κάποιοι άνθρωποι αναπτύσσουν πικρή ή μεταλλική γεύση στο στόμα που μπορεί να διαρκέσει ημέρες και μερικές φορές ακόμα και εβδομάδες. Για τους ηλικιωμένους, αυτό δεν είναι απλώς ενοχλητικό. Μπορεί να μειώσει την όρεξη.
Και όταν η μειωμένη κατανάλωση φαγητού οδηγεί σε απώλεια βάρους χωρίς πρόθεση, οι ηλικιωμένοι αντιμετωπίζουν υψηλότερο κίνδυνο υποσιτισμού και πιο αδύναμο ανοσοποιητικό σύστημα. Ένα ακόμα ζήτημα είναι η οξύδωση. Τα κουκουνάρια είναι πλούσια σε πολυακόρεστα λιπαρά, τα οποία μπορούν να χαλάσουν γρήγορα όταν εκτεθούν σε αέρα ή θερμότητα. Μόλις οξυδωθούν, αυτά τα λιπαρά μπορούν να αυξήσουν τη φλεγμονή στο σώμα, αντί να τη μειώσουν. Και αυτό είναι το τελευταίο που χρειάζεστε αν ήδη αντιμετωπίζετε αρθρίτιδα, πόνο στις αρθρώσεις ή άλλες φλεγμονώδεις καταστάσεις. Έτσι. Ενώ τα κουκουνάρια μπορεί να έχουν υπέροχη γεύση σε πέστο ή πάνω από σαλάτες, δεν είναι πάντα η πιο ασφαλής επιλογή, ιδιαίτερα αν παίρνετε φάρμακα, έχετε προβλήματα όρεξης ή διαχειρίζεστε φλεγμονές. Μία έξυπνη επιλογή είναι να τα αποφύγετε ή τουλάχιστον να μιλήσετε με τον γιατρό σας πριν τα εντάξετε τακτικά στη διατροφή σας. Η καλή είδηση είναι ότι υπάρχουν πολλοί άλλοι ξηροί καρποί που προσφέρουν ωφέλη χωρίς αυτούς τους κρυφούς κινδύνους. Θυμηθείτε μετά τα 60, ακόμη και μικρές αποφάσεις, όπως ποιοι καρποί βρίσκονται στο ντουλάπι σας, μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά για την καρδιά, τα οστά και ακόμη και τη μνήμη σας. Επιλέγοντας τους σωστούς καρπούς, μπορείτε να παραμείνετε δυνατοί, διαυγείς και ανεξάρτητοι για μεγαλύτερο διάστημα. Τώρα, θα ήθελα πολύ να ακούσω εσάς. Έχετε παρατηρήσει πως κάποιοι ξηροί καρποί επηρεάζουν το σώμα σας, ίσως σας δίνουν περισσότερη ενέργεια ή μερικές φορές προκαλούν δυσφορία. Μοιραστείτε τις εμπειρίες σας στα σχόλια, γιατί η ιστορία σας μπορεί να βοηθήσει και κάποιον άλλον να κάνει καλύτερη επιλογή. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο μέχρι το τέλος. Και μην ξεχνάτε να πατήσετε like, να το μοιραστείτε με κάποιον που το χρειάζεται και να εγγραφείτε στο Senior Meal Coach για περισσότερες επιστημονικά, τεκμηριωμένες συμβουλές, ώστε να παραμείνετε δυνατοί και ανεξάρτητοι μετά τα 60. Θυμηθείτε, η γύρανση δεν σημαίνει απαραίτητα αδυναμία. Με τις σωστές καθημερινές συνήθειες μπορείτε να ξυπνάτε κάθε πρωί νιώθοντας πιο δυνατοί. Η επιλογή είναι δική σας. Να έχετε μια ευλογημένη ημέρα και όπως πάντα, αναπνεύστε βαθιά, φίλοι μου.